Ναι, ωραία, γεια σας παιδιά. Έχει κότες. Πού είναι οι κότες? Ηλιούπολη είμαστε. Μια γάτα εκεί όπου οι κότες είναι φίλες με τις γάτες. Ναι. Και οι κότες συνήθως είναι εκεί πέρα. Α, τσουκνίδες. Παιδιά, είμαστε στην Ηλιούπολη και είναι περίεργο που έχει εδώ κότες. Μια γάτα. Γεια σου γάτα. Ωραία. Γάτα, μπορώ να περάσω? Ωραία, εντάξει. Το που δεν νομίζω πως ήταν κότα. Αυτό είναι καλαμιές παιδιά. Και παιδιά. Πού ακριβώς? Δεν ήταν οι κότες. Πέρα, πιο πέρα είναι. Α, ναι. Εκεί είναι το, ναι, εκεί είναι. Κότες, έχει και καλαμιές εδώ. Παιδιά, φοβάμαι τις καλαμιές. Με έχει πιέσει αυτός ο φόβος τώρα. Χθες, φοβάμαι τις καλαμιές. Έχει καλαμιά εδώ. Φίλε, ξεπεράσω το φόβο μου και θα πάω κοντά λοιπόν. Γιατί ξέρετε πως λατρεύω τις κότες. Και για τις κότες πάω και στις καλαμιές. Λοιπόν, εκεί είναι το ποτάμι. Ωραία. Πού είναι οι κότες? Αλλά έχω να έρθω εδώ 3 χρόνια βέβαια, αλλά... Πού είναι οι κότες? Εδώ ήταν. Κικυρίκου! Κότες! Να, άκουσα μία κότα που έχει. Ή όχι, είναι στο κοτέτσι τους μήπως, όχι. Μα στο κοτέτσι. Δεν νομίζω να είναι. Είναι και αυτές οι καλαμίες. Μία κότα. Παιδιά. Όντως, έχει κότα. Μια κότα. Και ένας κόκκινος. Έλα, καλά τι πήγαμε εκεί οι κότες. Οι κότες είναι πράγματα αυτά. Κοιτάξτε η κότα, γυρνάει το κεφάλι της. Κότα. Α, τσουκνίδες, δεν νομίζω πως θα καταφέρω να περάσω ζωντανός από εδώ. Παρατρίχα τη γλίτωσα. Πάμε με παρκούρ. Παρκουράκι. Το έκανα. Πέρασε. Λοιπόν, αυτές οι κότες δεν θα μου ξεφύγουν. Να, έχει εδώ κότες. Τώρα μπορεί να έχουν πάει δηλαδή. Α, να, εκεί είναι η κότα. Εδώ πέρα συνήθως έχει αυγά από τις κότες. Δεν θα πάρω τα αυγά επειδή θα θέλω να γίνω κοτόπουλα. Και παιδιά... Πού είναι? Φίλε, μία πάει από εδώ, μία από εκεί, επίδες το κάνει. Βρε κότα. Έχει και κανοφίδι εδώ. Φθινόπωρο, όχι πέφτει σε χειμερία να έρχεται. Είναι κανένα που αργεί να εκδηλωθεί όπως εμένα που στις 3 η ώρα γυρνάω ακόμα βόλτες. Και... Να ο κόκορας. Παιδί μου αυτές οι κότες. Εσύ κόκορα τι κοιτάς εκεί πέρα? Καλά. Και παιδιά κοιτάξτε που είμαστε. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ περίεργο. Λοιπόν οι κότες δεν νομίζω πως λένε να κάτσουν εδώ, οπότε το λέω.